Έλα, Υπουργέ μου, διότι μετά από 2 λεπτά θέλουμε να έχουμε εκπροσώπους εδώ για να μιλήσουμε κάτι που αφορά τους μετανάστες και είναι πολύ σοβαρό. Να μιλήσουμε για τους μετανάστες, αλλά μετά την κατάρρευση του καπιταλισμού, τα αυτοκρατικά στρατόπεδα, εγώ πιστεύω ότι πρέπει να υποθεί και κάτι, γιατί οι πολίτες έχουν στραμμένα τα βλέμματά τους πάνω μας αυτές τις ώρες, τις κρίσιμες ώρες για τη χώρα. Debate δεν βλέπουμε να γίνεται όπως πάει η ιστορία και η στάση που κρατάει η Νέα Δημοκρατία. Γι' αυτό θέλω να πω και να υπογραμμίσω το εξής, ότι είναι ευθύνη. Μιλώ ξεκάθαρα των 2 μεγάλων κομμάτων τι θα γίνει την επόμενη μέρα, κύριε Βλάχο. Εκεί είναι μεγάλη μας ευθύνη. Και εμείς το είπαμε, ο Βενιζέλος το ξεκαθάρισε, ότι εμείς απέναντι στην αυτοδυναμία που θέλετε εμείς προτάσουμε την αυτοδύναμη Ελλάδα, και βεβαίως πιστεύουμε ότι. Τι σημαίνει αυτοδυναμία? Η δική μας πρόταση, ακούστε με λίγο. Είναι μια εθνική συμμαχία των δυνάμεων της υπευθυνότητας, της αλληλεγγύης και των προοδευτικών μεταρρυθμίσεων. Πιστεύω ότι μπορούν και έχουν χρέος οι πολιτικές δυνάμεις. Θα σας πω συγκεκριμένο. Την επόμενη μέρα να καθίσουν σε ένα τραπέζι και απέναντι σε επαναληπτικές εκλογές που προτείνει ο κ. Σαμαράς, σε ένα χάος το οποίο μπορεί να φαντάζουν κάποιοι, πιστεύω το τραπέζι στο οποίο θα πρέπει να καθίσουν τα 2 μεγάλα κόμματα με άλλες πολιτικές δυνάμεις μπορούν και μπορεί να είναι η λύση, η απάντηση σε αυτό το οποίο ζητάει η χώρα αυτές τις κρίσιμες ώρες, αυτές τις κρίσιμες στιγμές. Δεν μπορούμε να κοροϊδευόμαστε μεταξύ μας, δεν μπορούμε να λέμε άλλα σήμερα και άλλα τις επόμενες μέρες. Αυτή είναι μια ξεκάθαρη στάση που την ακολουθούμε όλες αυτές τις μέρες. Περιμένετε. Για να συνδεθούμε με τον κύριο Δανιήλ Εσδρά, επικεφαλής του γραφείου στην Ελλάδα του Διεθνούς Οργανισμού Μετανάστευσης. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Είναι αλήθεια αυτό που διαβάζουμε στα στοιχεία, ότι υπάρχουν πάρα πολλοί χιλιάδες παράνομοι μετανάστες, μη νόμιμοι μετανάστες, οι οποίοι θέλουν να φύγουν, να πάνε στις πατρίδες τους και δεν. Με το συγκεκριμένο πρόγραμμα που υφίσταται. Αλήθεια. Και δεν υπάρχουν λεφτά. Όχι, δεν είναι δεν υπάρχουν λεφτά. Απλώς είναι αυτά βασίζονται σε ευρωπαϊκά προγράμματα, τα οποία εγκρίνονται πριν από κάποιο χρόνο. Δηλαδή για ένα συγκεκριμένο χρηματικό ποσό, και από εκεί και πέρα βέβαια πρέπει να γίνουν σωστές προβλέψεις ώστε να μπορούμε να καλύψουμε τη ζήτηση. Βεβαίως εδώ πρέπει να πούμε και το πιο σημαντικό απ' όλα, ότι το 75% μπορεί να προέρχεται από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, αλλά υπάρχει και ένα 25% το οποίο είναι με χρήματα του ελληνικού κράτους. Που σημαίνει ότι όσο πιο πολλά λεφτά ζητάμε, τόσο πιο πολλά λεφτά πρέπει να βάλουμε και εμείς. Μην φανταστούμε ότι είναι κανένα τερατώδες ποσό. Πόσα τους δίνουν για να φύγουν? 300 ευρώ ο καθένας δικαιούται, αλλά βεβαίως δεν είναι μόνο αυτό, είναι το κόστος των εισιτηρίων, το κόστος των χαρτιών. Πώς υπολογίζετε ότι θέλουν να φύγουν, ότι είναι στη σειρά να φύγουν, ας πούμε? Εμείς έχουμε καταγράψει πάνω από 5.000 άτομα από το Γενάρη. Και πώς έχουν φύγει μέχρι τώρα? Μέχρι στιγμής έχουν φύγει γύρω στα 1.200 άτομα. Υπολογίζουμε μέχρι τον Ιούνιο που τελειώνει το πρόγραμμα να έχουμε πάνω από 2.500 άτομα να έχουμε βοηθήσει. Μπορείτε να τους εξυπηρετήσετε ή έχετε τζάμπα και κάνετε το? Βεβαίως μπορούμε. Σαφέστατα. Γιατί διαβάζω εδώ στη Real News, ότι, σε ένα ρεπορτάζ, ότι οι Αφγανοί δεν έχουν προξενείο εδώ, δεν έχουν πρεσβεία και δεν ξέρουν πού να πάνε κατά χανιά. Οι Πακιστάνοι τα ίδια. Είναι και η Αμαλία εκεί, η οποία έχει εκπροσώπους, θα μας τα πούνε σε λίγο. Για να μας δώσουν μια εικόνα. Για να μας δώσουν μια εικόνα. Γιατί θέλουμε να βοηθήσουμε τους ανθρώπους. Αν θέλουν να φύγουν, να γυρίσουν πίσω και από εδώ, από αυτή τη μιζέρια και την παρανομία, να φύγουν και στην πατρίδα τους να πάνε. Καλό είναι και για αυτούς και για μας. Φυσικά είναι και για τους Αφγανούς. Μισό λεπτάκι. Εμείς την άλλη εβδομάδα φέρνουμε τον Αφγανό τον πρόξενο από την Βουλγαρία, ο οποίος θα εκδώσει τουλάχιστον 500 διαβατήρια. Με έξοδα δικά μας, στο γραφείο μας θα γίνει η έκδοση των. Αυτό δεν είναι η πρώτη φορά που το κάνουμε. Ελπίζουμε ότι το Αφγανιστάν είπε ότι κάποια στιγμή θα ανοίξει πρεσβεία στη χώρα μας. Αυτό βέβαια θα βοηθήσει τους πάντες. Αλλά ότι υπάρχει το πρόγραμμα και η θέληση και η δυνατότητα από πλευράς μας, αλλά και η ζήτηση από πλευράς των μεταναστών να γυρίσουν πίσω, υπάρχει. Τώρα να σε ρωτήσω κάτι. Αν έχει κάποιος, ξέρω εγώ έναν άνθρωπο τέτοιο, και θέλω να του πω, γιατί αυτοί οι πολλοί δεν ξέρουν και τη γλώσσα, δεν πολύ καταλαβαίνουν. Σωστά. Πού θα έρθει να κάνει έτσι? Στο γραφείο μας, κατευθείαν. Θα εγγραφεί το Δεκανήσου 6 στο Άνω Καλαμάκι. Διεθνής Οργανισμός Μετανάστευσης. Αυτό είναι ένα πρόγραμμα που γίνεται σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες. Ωραία, Αμαλία. Μόνο να σας πω εγώ ότι τις 3 τελευταίες εβδομάδες 400 περίπου Αφγανοί έχουν κάνει αίτηση να φύγουν για τις πατρίδες τους. Και θα δώσω τον λόγο στον εκπρόσωπο των Αφγανών, τον κύριο Γιονούς Μοχαμάντη, είναι πρόεδρος της Αφγανικής κοινότητας στην Ελλάδα και εκπρόσωπος του Ελληνικού Φόρουμ. Και εδώ έχω δίπλα μου και τον κύριο Τζαβέντ Ασλάμ, τον πρόεδρο της Πακιστανικής κοινότητας στην Ελλάδα. Να αρχίσουμε από εσάς. Τι συμβαίνει στην Ελλάδα με τους Αφγανούς, τι γίνεται? Πρέπει να πω ότι οι Αφγανοί που έρχονται, οι κατηγορίες, η μικρή κατηγορία πρέπει να πω, που έρχονται
για οικονομικούς λόγους ή ότι δεν έχουν καλή ενημέρωση από την εικόνα της Ελλάδος και της Ευρώπης, αυτοί που έρχονται πραγματικά αμέσως θέλουν να φύγουν πίσω. Θέλω να διορθώσω λίγο ότι δεν είναι 3 εβδομάδες. Πριν από κανένα μήνα, πάνω από ένα μήνα άρχισαν οι εγγραφές τελευταίες. Περίπου 300 άτομα κάνανε εγγραφές στα γραφεία μας και τους παραπέμπουμε εμείς στα γραφεία τους ΔΟΜ. Προς τα εκεί πάνε. Ναι. Αλλά τελευταία εβδομάδα που πάλι κάνουν εγγραφή και έρχονται πάλι ο πρέσβης, ο πρόξενός μας μετά από κάποιες εβδομάδες, έχουν κάνει ήδη εγγραφή πάνω από 80 άτομα ότι θέλουν να φύγουν. Αλλά αυτός ο αριθμός δεν είναι πολύ μεγάλος για μας. Ναι, είναι 1000 και 80 και 70 εδώ, όταν μιλάμε για χιλιάδες. Πόσοι υπολογίζετε ότι είναι Αφγανοί στη χώρα μας? Είναι περίπου 20.000 άτομα. Αλλά αυτή είναι ο αριθμός, δεν είναι σταθερός αριθμός, δεν γνωρίζει κανένας ότι. Γιατί όλοι που έρχονται εδώ, σχεδόν όλοι, 95% και πάνω, θέλουν να φύγουν από την Ελλάδα και με κάποιο τρόπο αυτοί που έρχονται που φεύγουν. Αυτοί οι 5.000 που λέτε εσείς, κύριε Σδρά, είναι καταγεγραμμένοι, ξέρετε που είναι. Όταν βρεθούν κονδύλια δηλαδή, τους βρίσκετε, τους λέτε, έλα τώρα είμαστε έτοιμοι, φύγε. Βεβαίως. Βασικά, κοιτάξτε, τελειώνουμε το πρόγραμμα αυτό τον Ιούνιο, όπως σας είπα, και καλώς χώρο των πραγμάτων, ξεκινώντας τον Ιούλιο, ελπίζουμε πάνω από 7.000 άτομα να βοηθήσουμε. Τώρα να σας πω, είναι ένα πρόγραμμα αυτό, θα μιλήσουμε και με τους Πακιστανούς, με τον εκπρόσωπο του Πακιστανού. Είναι ένα πρόγραμμα, θα μου πεις, και όσοι και να φύγουν, καλό είναι. Όταν μιλάμε τώρα για 1 εκατομμύριο λαθρομετανάστες στη χώρα, 5 και 7 και 2 και 3.000 ας πούμε, δεν είναι και τίποτα έτσι, εδώ που τα λέμε. Ναι, αλλά κοιτάξτε, καταρχήν πρέπει να το δούμε αλλιώς το θέμα. Ότι αυτή τη στιγμή αντιμετωπίζουμε μια ανθρωπιστική κρίση. Είναι οι άνθρωποι αυτοί που δεν έχουν κανένα μέλλον. Δεν μπορούν να πάνε στις υπόλοιπες χώρες της Ευρώπης όπως ενδεχομένως θα θέλανε. Δεν μπορούν να μείνουν εδώ γιατί οι συνθήκες και λόγω της κρίσης είναι πάρα πολύ δύσκολες. Αυτοί μπαίνουν στην παρανομία κατευθείαν. Άρα λοιπόν η λύση του επαναπατρισμού και μάλιστα του εθελοντικού επαναπατρισμού, διότι εδώ μιλάμε για αμιγώς εθελοντικό επαναπατρισμό. Δεν βγαίνουμε εμείς να τους βρούμε. Έρχονται και στα γραφεία μας και ήδη και εγγράφονται. Ναι. Αμεγαλώνεται λοιπόν όσο μπορούμε το πρόγραμμα. Και πρέπει να σας πω ότι η δράση που βάζουμε πιλωτικά αυτή τη φορά και ενδεχομένως του χρόνου με μεγαλύτερη κλίμακα είναι η πεμπτουσία του προγράμματος. Δηλαδή η επανεκατάσταση. Θα τους δώσουμε τη δυνατότητα επανεκατάσταση, δηλαδή τι? Θα βρουν δουλειά στη χώρα τους. Πώς θα βρουν δουλειά στη χώρα τους? Με 300 ευρώ που τους δίνετε? Όχι. Βεβαίως και όχι. 300 ευρώ παίρνουν όλοι. Ναι. Από εκεί και πέρα υπάρχει ένα μέρος από αυτούς, γιατί δυστυχώς τα λεφτά είναι πάρα πολλά και δεν μπορούν να καλύψουν όλους. Μακάρι να μπορούσαμε. Οι πιο ευάλωτες ομάδες, αυτοί που έχουν περισσότερες δυνατότητες, θα έχουν είτε επιδότηση μισθού, είτε την βοήθεια να ανοίξουν μια μικροεπιχείρηση. Εκεί στην πατρίδα τους. Στην πατρίδα τους. Από το πρόγραμμα. Βεβαίως. Το γραφείο μας δηλαδή, το γραφείο μας της Καμπούλ, το αντίστοιχο, θα κάνει αυτή τη δουλειά. Την κάνει ήδη δηλαδή. Και όχι μόνο στην Καμπούλ, έτσι. Και στο Πακιστάν. Για να μιλήσουμε Αμαλία και με τον έτερο καλεσμένο. Και ο κύριος Ασλάμ, ποιο είναι το πιο σημαντικό εμπόδιο που βρίσκουν οι Πακιστανοί στην προσπάθειά τους να φύγουν για τη χώρα τους? Καλή σας μέρα από πλευρά. Πόσοι περίπου Πακιστανοί είναι, έχετε υπολογίσει? Περίπου 45 με 50.000 Πακιστανοί ζουν εδώ, που έχουν έρθει για λόγω πολλά προβλήματα, ΝΑΤΟ, πόλεμο, τρομοκρατία. Γι' αυτό το λόγο είχαν έρθει, αλλά τώρα από 2 χρόνια που υπάρχει πρόβλημα, πάρα πολύ κόσμο ήδη έχει φύγει, και όσοι έχουν χαρτιά και όσοι δεν έχουν χαρτιά. Δηλαδή ένας άνθρωπος όταν κάνανε άδεια παραμονή δεν υπήρχε δικαίωμα για να μπορέσουν να πάνε σε ευρωπαϊκή χώρα. Δηλαδή ήταν τόσο μεγάλο για μένα ένα λάθος που έπρεπε να έχουν άδεια παραμονή για να μπορέσουν να πάνε σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Τώρα ίδια η κόσμο που θέλει να φύγει πίσω, που δεν έχουν χαρτιά, πιστεύω υπάρχει δυσκολία. Υπάρχουν μήνες να περιμένουν, και ένας άνθρωπος όταν αποφασίζει θέλει να φύγει άμεσα να εξυπηρετηθεί. Να μην υπάρχουν εμπόδια, να μην υπάρχουν προβλήματα, να μην υπάρχει γραφειοκρατία και ο άνθρωπος να πάει. Δημήτρη, περισσότερο δεν μας κοστίσει άμα τους βάλουμε στα στρατόπεδα. Παρά να τους δώσουμε 300 ευρώ για να φύγουν, έτσι. Δεν χρειάζεται καμία στρατόπεδα συγκέντρωση, μια μορφή. Ο άνθρωπος που ο ίδιος είναι έτοιμος να φύγει, γιατί δεν κάνουμε ευκολία για να πάει
Έλατε, γιατί κύριε Στρατέ, κονδύλια λείπουν να κάνεις οργάνωση. Εδώ γίνεται ολόκληρη βαβούρα να κάνεις στρατόπεδα, να κάνεις να δείξεις. Χρησιμοποιούν για να φτιάξουν στρατόπεδα συγκέντρωσης, γιατί δεν κάνουν ευκολία το κόσμο να πάει σε χώρες, να πάει όπου θέλει. Όχι, μισό λεπτάκι. Αυτό. Το να πάει όπου θέλει είναι μια άλλη κουβέντα. Έτσι δεν μιλάμε για να πάει όπου θέλει, στην πατρίδα δεν μπορεί. Λοιπόν, να πάει στην πατρίδα του. Αν θέλει να πάει στη Γερμανία ή στην Ιταλία, μας έχει απαγορευτεί. Αυτό δεν είναι. Το να πάει όπου θέλει σχετικό. Αν ήταν πολιτική σωστή, αυτοί όλοι που έχουν για 10 ετία διαπαραμονή και άλλα, γιατί δεν μπορούσαν να πάνε. Ίδιος ο κύριο Ανδριατάκης μου είπε, κάναμε πολύ μεγάλο, δηλαδή έπρεπε να πάνε τώρα αυτό το κόσμο. Μου παρακάλεσε ο κύριο Ανδριατάκης, δηλαδή Τζαβέτ, να πεις σε κόσμο σου να πάρουν άδεια παραμονή που να μπορέσουν να δουλέψουν σε ευρωπαϊκές χώρες. Αυτό είναι άλλο. Δηλαδή εμείς δεν μπορούμε να το κάνουμε. Η κυβέρνηση. Αυτό είναι άριστο πράγμα, δεν μιλάμε για αυτό. Μιλάμε για το πρόγραμμα επαναπατρισμού. Πολύ σωστά, αλλά τώρα που μιλάμε υπάρχει και δυσκολία και εκεί. Λοιπόν, γιατί να μην μπορούν να φύγουν. Δυσκολία δεν υπάρχει. Εσείς τώρα έχετε κάποια εικόνα. Είναι σε χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, γιατί να μην μπορούν να φύγουν. Γιατί κάνανε μπουρδες που υπογράψανε αυτό το πράγμα που υπογράψαμε. Ποιος το υπέγραψε το Δουβλίνο? Η κυβέρνηση του Σιμίτη. Το Πασό και η Νέα Δημοκρατία. Μα αφού συμφωνήσατε όλοι. Συμφώνησε η Νέα Δημοκρατία. Πάντως το μεταναστευτικό δεν είναι ένα απλό θέμα. Είναι άλλο η χώρη συγκέντρωσης, άλλο το πρόγραμμα το οποίο ακούσαμε σήμερα. Και εδώ πέρα τουλάχιστον πρέπει να είμαστε ξεκάθαροι και να πούμε ότι υπάρχουν ευθύνες σε όλο το πολιτικό σύστημα που κλείσαμε τα μάτια σε αυτό το μεγάλο πρόβλημα, το μεταναστευτικό, το οποίο το βλέπουμε μπροστά μας τις δυο τελευταίες δεκαετίες. Για τη συμμετοχή της χώρας μας στον πόλεμο. Για ποιο λόγο? Για ποιο λόγο έχουμε εμείς ευθύνη που παρά και λόγια σε όσα λέγαμε υπογράψατε τη Συμφωνία του Βλήνου 2 που απαγορεύει επαναλαμβάνω και λέω ότι είναι ένα θέμα το οποίο είναι μεγάλο, είναι δύσκολο, υπάρχουν πολιτικές αυτή τη στιγμή οι οποίες είναι σε εξέλιξη. Εισαγωγής μεταναστών, εκμετάλλευσης μεταναστών, της πορνείας. Για ποιο λόγο έχουμε ευθύνη? Το κουκουέ λοιπόν δεν φταίει, το κουκουέ δεν φταίει για τίποτα, κύριε Μητρέκα. Έχει ευθύνη, θα μπορούσαμε να λύσουμε πιο γρήγορα και πιο έγκυρα τις πραγματικές αιτίες ενός προβλήματος που δεν έχει λύσει, κύριε Οικονομέα. Αν γίνει πόλεμος στη Συρία, δεν θα υπάρχει νέο κύμα μεταναστών? Το καρτελάκι του κύριου Ασλάμ είπατε? Ναι, το καρτελάκι, τι λέει? Εργάζεται δίπλα στο νοσοκομείο Σωτηρία ο κύριος. Εδώ είμαι για 3 μήνες. Είναι για τη δουλειά σας. Διαπολιτισμικός μεσολαβητής. Για να κάνω ευκολία. Ωραία. Αν έχουμε λίγο χρόνο, θέλει να προσθέσει ο κύριος Μοχαμάντη να κάνει ένα σχόλιο για τα στρατόπεδα φιλοξενίας. Με συγχωρείτε, κάτι που δεν αναφέρεται ποτέ. Ήθελα να πω ότι η Ελλάδα πραγματικά έχει από τα καλύτερα συστήματα ασύλου αυτή τη στιγμή έχει στα χαρτιά. Αν εφαρμοστεί αυτός που έχει ψηφιστεί, έχει ήδη ψηφιστεί από το 2010 και από την ΟΗΕ, από την Υπατιαρμοστή, από όλες τις οργανώσεις, έχει την έγκριση. Και εκεί μέσα έχει τους χώρους φιλοξενίας που ήδη υπήρχαν. Αν εφαρμοστεί αυτός ο νόμος, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Ότι δεν χρειάζεται να ξαναψηφιστεί άλλος νόμος για στρατόπεδα και ένα και το άλλο, και δεν είναι λύση. Εγώ πιστεύω ότι μόνο όταν έρχεται εκλογές πρέπει να γίνει κάτι για τους μετανάστες, δεν ξέρω με ποιο τρόπο, ή μάλλον να αλλάξει κάποια ατζέντα ή οικονομικό που φέτος είναι πιο μεγαλύτερο το πρόβλημα. Εγώ πιστεύω ότι αν εφαρμοστεί αυτός ο νόμος που έχει ήδη εγκριθεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση, μπορώ να πω 2 κουβέντες για το πρόγραμμα. Να σας ρωτήσω, μισό λεπτό κύριε Εσδρά, από τότε που ξέσπασε η κρίση εδώ στην Ελλάδα, μπορείτε περίπου να υπολογίσετε πόσοι έχουν φύγει από μόνοι τους, όχι από αυτούς που έχετε παραπατρίσει εσείς? Από μόνοι δεν μπορώ να ξέρω, όχι. Δεν μπορώ να ξέρω από μόνοι. Αμαλία, εσύ οι φίλοι μας εκεί. Να μας πει ο κύριος Ασλάμ, ξέρετε, γνωρίζετε. Από Πακιστάν μόνο, από μόνη δηλαδή θέληση του, περίπου 5.000 άτομα έχουν φύγει. Και περίπου 2 με 3.000 που είχαν χαρτιά διαετής, αυτό έχουν πάει μπροστά, δηλαδή σε ευρωπαϊκές. Διότι πια εγώ ακούω ότι υπάρχει μια τάση, ας πούμε, από τους μετανάστες να φύγουν, γιατί δεν βρίσκουν πλέον δουλειά τώρα. Στο διάστημα αυτό πόσοι έχουν έρθει όμως?
Και τι μήνυμα στέλνουμε. Και για το Αφγανιστάν πώς έφυγε. Πρέπει να πω ότι το πρόβλημα του Αφγανιστάν είναι εντελώς διαφορετικό από το Πακιστάν ή άλλες χώρες. Έρχονται λόγω πολέμου και που δεν υπάρχει ασφάλεια. Αυτοί που έρχονται για οικονομικούς λόγους, αυτοί γυρνάνε πίσω. Οι άλλοι φεύγουν προς άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Γι' αυτό την ακριβή αριθμό γνωρίζει το ΔΟΜ. Εγώ θέλω να πω το εξής, ότι δύο πράγματα, εφού βλέπουμε τη χρησιμότητα του προγράμματος, δύο πράγματα πρέπει να γίνουν. Σαφέστατα να απλοποιηθούν οι γραφειοκρατικές διαδικασίες, οι οποίες πράγματι ταλαιπωρούν το πρόγραμμα. Δηλαδή, την προηγούμενη φορά κάναμε 6 μήνες να ξεκινήσουμε ένα πρόγραμμα, πρέπει να ξεκινήσει τον Αύγουστο και ξεκίνησε τον Γενάρη. Αυτό δηλαδή θα πρέπει να γίνει, να απλοποιηθούν. Και δεύτερον, και πιο σημαντικό, θα πρέπει να υπάρξει πίεση να χαμηλωθεί το ποσοστό συμμετοχής της χώρας. Δηλαδή, αντί για 25%, έστω για 2-3 χρόνια, να το πάμε. Η ίδια συμμετοχή της χώρας στα κονδύλια. Τη συγχρηματοδότηση δηλαδή. Πάντως 2 λεπτά να σας πω κάτι. Για να μπορέσουμε... εδώ πέρα ο Χρυσοχοΐδης και ο Όθωνας και τα λοιπά που μας λένε για τα προγράμματα, για τα στρατόπεδα αυτά. Μας λένε ότι με βάση τους υπολογισμούς τους. Δεν σας λένε για στρατόπεδα, μην είναι. Για τους χώρους φιλοξενίας. Για τους χώρους φιλοξενίας. Λοιπόν, για τους χώρους φιλοξενίας μας λένε ότι μόνο εκτός από τα έξοδα να τα στήσουν, μόνο για τη διατροφή και την περίθαλψή τους είναι 30 ευρώ την ημέρα το άτομο. Να σας εξηγήσω είναι 10 μέρες τα 300 που τους δίνουν. Δηλαδή πώς να σου το πω. Είναι ευκολότερο και φτηνότερο να βρουν όσοι θέλουν να φύγουν, να τους πούνε παιδιά γυρίστε πίσω. Είναι πολλά τα λεφτά. Δεν θέλουν να φύγουν. Δεν θέλουν να φύγουν. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και γι' αυτό ο κ. Χρυσοχοΐδης αποφάσισε κάτι. Όχι, καλό είναι αυτό με τους χώρους. Ο κύριος Εσδράς, ο συγκεκριμένος οργανισμός δίνει τη μάχη, κάνει αυτά που κάνει, το παλεύουν, αλλά δεν είναι μόνο αυτοί οι οποίοι θέλουν να φύγουν, αυτοί οι οποίοι θέλουν να μείνουν εδώ ή αυτοί που θέλουν να πάνε σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Λοιπόν, ευχαριστούμε κύριε Εσδράς. Με την ευκαιρία μας και το αεροπλάνο θα πάει στο Αφγανιστάν και θα είναι πληρωμένα τα... Για να πάει, καλό είναι να έρθουν και οι ελληνικές στρατιωτικές δυνάμεις που βρίσκονται εκεί. Πόσο ένα τάγμα είναι εκεί πέρα. Είναι και υγειονομικό, δεν είναι τώρα. Δεν είναι μόνο το οικονομικό κόστος που είναι 300 εκατομμύρια το χρόνο. Γιατί θα υπάρχουν. Αργά ή γρήγορα θα υπάρχει και ελληνικό αίμα. Το λέμε και το υπογράφουν και να πάνε μέση τα κόμματα που τους έχουν στείλει εκεί. Για ποιο λόγο είναι ελληνικές στρατιωτικές δυνάμεις στο Αφγανιστάν? Για ποιο λόγο? Το τι θα γίνει στο Αφγανιστάν είναι αποκλειστική υπόθεση του αφγανικού λαού. Είναι υπόθεση του αφγανικού λαού. Εγώ θέλω να πω σχετικά με το ρεπορτάζ που είδαμε ότι τελικά ο νόμος αυτός του 2010 είχαμε δίκιο. Που λέγαμε ότι δελεάζει όλους αυτούς τους λαθρομετανάστες να έρθουν στην Ελλάδα. Νομίζοντας ότι εδώ θα βρουν τον παράδεισο. Είναι ένας νόμος όμως ο οποίος φέρνει αποτελέσματα, κύριε Βλάχο. Είναι ένας νόμος ο οποίος φέρνει αποτελέσματα. Το λένε οι μετανάστες, τα βλέπουμε καθημερινά. Και έρχεται και ολοκληρώνεται όλη αυτή η παρέμβαση με τελευταία παρέμβαση στο Χρυσοχοΐδη. Ώστε να δώσουμε λύση σε αυτό το μεγάλο μεταναστευτικό πρόβλημα της χώρας. Δεν χρειάζεται άλλος νόμος. Ναι, απλά δεν εφαρμόζεται και το νόμο του 10. Υπεραμείνει και το νόμο του 10. Μισό λεπτό τώρα να εγώ νομίζω ότι αυτή η πρωτοβουλία που γίνεται για επαναπατρισμό είναι ό,τι καλύτερο. Στέλνει ένα μήνυμα καταρχήν σε αυτούς που στο μεταξύ έρχονται να εξηγήσουν στους συμπατριώτες τους ότι στην Ελλάδα μην ξεκινάτε να πάτε, άλλοι σας υπόσχονται και άλλοι είναι πραγματικότητα. Και είναι άλλη πραγματικότητα. Να κοπεί αυτό το ρεύμα. Γιατί μας είπαν ότι έφυγαν 5.000 Πακιστανοί, επέστρεψαν, αλλά δεν ξέρουμε στο μεταξύ πόσες χιλιάδες έφυγαν. Πρέπει να σταματήσει αυτό. Αλλιώς είμαστε σε αδιέξοδο. Μετρέκας, μέλος Κεντρικής Επιτροπής του ΚΚΕ. Η Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν ήθελα να σας δώσω το λόγο, να σας χαιρετήσω. Λοιπόν, να σας χαιρετήσω. Και εγώ καλώντας τους εργαζόμενους ανεξάρτητα, σαν συμφωνούν σε όλα όσα λέει το ΚΚΕ, σε αυτές τις εκλογές να το στηρίξουν. Έτσι θα πούνε όχι στα αυτά που γίνονται και θα στείλουν μήνυμα στις μέλος Κεντρικής Επιτροπής του ΚΚΕ σε μια συζήτηση γόνιμη, θα έλεγα, πρέπει να πω. Ο Παναγιώτης είναι τουλάχιστον απαντάει. Όχι, απαντάει και υποστηρίζει τις θέσεις του με τον καλύτερο τρόπο. Πρέπει να το πω, δεν θέλω να σας κολλακέψω. Παροπλιζόμενος να ολοκληρώσει αυτό που ξεκίνησε να πει. Δυστυχώς στο πάνελ υπάρχουν και άλλες απόψεις. Άμα δεν γκρινιάξει θα σκάλουμε. Δυστυχώς στο πάνελ υπάρχουν και άλλες απόψεις. Ένα σχόλιο όλοι. Ο κύριος Βλάχος. Εγώ δεν διαμαρτυρήθηκα για σας κύριε Βλάχο. Λοιπόν, ο κ. Γιώργος Βλάχος, υποψήφιος της Νέας Δημοκρατίας Περιφέρεια Αττική και τέος υφυπουργός Ανάπτυξης. Το παλιό υπόλοιπο, Αττική το ξέρουν όλο ο κόσμος. Θάνος Μωραΐδης, υποψήφιος του Πασόκ στην Αιτωλοακαρνανία, από τους πιο δραστήριους υφυπουργούς. Πρέπει να πω εδώ. Αυτό το οποίο θέλω να πω για να κλείσω λοιπόν,
ότι αυτές οι ώρες είναι πάρα πολύ κρίσιμες και πιστεύω ότι όλες οι πολιτικές δυνάμεις αυτές τις μέρες δεν μπορούν και δεν έχουν την πολυτέλεια να παίξουν με το μέλλον της χώρας. Κλείστε και εσείς τη φράση. Ο αγώνας και η προσπάθεια τις τελευταίες μέρες που γίνεται από όλες μας είναι να πείσουμε τους συμπολίτες μας, παρά τις όποιες επιμέρους διαφωνίες υπάρχουν και είναι και δικαιολογημένες πάρα πολλές, είναι ότι στις εκλογές επιλέγουμε κυβέρνηση και όχι αντιπολίτευση. Εκ του αποτελέσματος προκύπτει. Καλημέρα σε όλους σας.